Κέριο πλήγμα στη διακίνηση σκληρών ναρκωτικών πέτυχε τις προηγούμενες ημέρες η ομάδα δίωξης ναρκωτικών της Καβάλας με τη σύλληψη δύο γυναικών και την κατάσχεση 363 γραμμαρίων ηρωίνης, την οποία επρόκειτο να διακινήσουν στην ευρύτερη περιοχή της Καβάλας. Όπως αναφέρουν οι πληροφορίες, τουλάχιστον για δύο εβδομάδες οι αστυνομικοί παρακολουθούσαν στενά τις κινήσεις μιας 50χρονης και αργά το απόγευμα της Παρασκευής την σταμάτησαν στην περιοχή του Αγίου Σύλλα. Έκαναν έλεγχο στο αυτοκίνητο που οδηγούσε και το οποίο ανήκει σε 57χρονη με την οποία συγκατοικούσε σε χωριό της περιοχής των Φιλίππων. Εκεί βρέθηκαν 4 νάιλον συσκευασίες με ηρωίνη συνολικού βάρους 13,4 γραμμαρίων, ενώ αμέσως μετά από έρευνα που έγινε στο σπίτι των δύο γυναικών βρέθηκαν άλλες 8 συσκευασίες που περίχαν ηρωίνη συνολικού βάρους 350 γραμμαρίων, δύο ηλεκτρονικές ζυγαριές ακριβίας και το χρηματικό ποσό των 4.650 ευρώ. Σύμφωνα με πληροφορίες, η 50χρονη είχε αφαιθεί προσφάτως ελεύθερη με περιοριστικούς όρους και πάλι για αδικήματα σχετικά με ναρκωτικά. Η επιτυχία της ομάδας δίωξης ναρκωτικών έγκυται και στο γεγονός ότι η συγκεκριμένη ποσότητα ηρωίνης είναι η δεύτερη μεγαλύτερη που έχει κατασχεθεί τα τελευταία χρόνια στην περιοχή της Καβάλας, αφού η ομάδα δίωξης ναρκωτικών έχει άλλες δύο σημαντικές επιτυχίες στο ενεργητικό της. Τον περασμένο Απρίλιο είχαν συλληφθεί στη Χρυσούπολη μια υπήκοος Βουλγαρίας και ένας Έλληνας, στην κατοχή των οποίων είχαν βρεθεί και κατασχέθηκαν 768 γραμμάρια ηρωίνης. Τον Οκτώβριο του 2011 η ομάδα δίωξης ναρκωτικών, μετά από πολυήμερη στενή παρακολούθηση, συνέλαβαν ένα ζευγάρι για εισαγωγή ναρκωτικών από τη Βουλγαρία. Τους είχαν ακολουθήσει ως τον Προμαχώνα και κατά την επιστροφή τους έγινε έλεγχος, όπου βρέθηκε ένα δέμα με ηρωίνη βάρους 168 γραμμαρίων, το οποίο ήταν προσαρμοσμένο στο σασί κάτω από το αυτοκίνητο, κολλημένο με ένα μαγνήτη. Ναι, συνελήφθησαν από την ομάδα δίωξης ναρκωτικών του Τμήματος Ασφαλείας Καβάλας την Παρασκευή που μας πέρασε το απόγευμα, δηλαδή την 15 Δευτέρου, δύο μεδαπές γυναίκες ηλικίας 50 και 57 χρόνων αντίστοιχα, για διακίνηση ναρκωτικών ουσιών, ειδικότερα μετά από πληροφορίες που περιήλθαν στους αστυνομικούς της ομάδας δίωξης ναρκωτικών ότι η 50χρονη διακινεί ναρκωτικές ουσίες ηρωίνη σε χρήστες της πόλης μας. Εντοπίστηκε μετά από πολύμερη παρακολούθηση στην περιοχή του Αγίου Σύλλα να οδηγεί αυτοκίνητο της 57χρονης φίλης της, όπου οι αστυνομικοί βρήκαν μέσα στο αυτοκίνητο 4 συσκευασίες ηρωίνης συνολικού βάρους 13,4 γραμμαρίων. Ακολούθησε ομότυπη έρευνα στην οικία των δύο γυναικών σε δημοτικό διαμέρισμα του Δήμου Καβάλας, όπου βρέθηκαν 8 συσκευασίες ηρωίνης συνολικού βάρους 350 γραμμαρίων, δύο ηλεκτρονικές ζυγαριές ακριβίας και το χρηματικό ποσό των 4.650 ευρώ, το οποίο κατασχέθηκε ως προερχόμενο από πώληση ναρκωτικών ουσιών. Η 50χρονη μας έχει απασχολήσει και στο παρελθόν για χρήση και διακίνηση ναρκωτικών ουσιών. Οι δύο συλληφθήσεις οδηγήθηκαν στην κυρία Εισαγγελέα Πρωτοδικών Καβάλας και σήμερα αναμένεται να οδηγηθούν στον κύριο Ανακριτή Καβάλας.